Η πόρτα ανοίγει στο σοφρονιστικό ίδρυμα της Μπέβερεν του Βελγίου για να μπουν οι ιδιότυποι κρατούμενοι των 48 ωρών. Οι βελγικές αρχές αποφάσισαν να κάνουν ένα τεστ παρόμοιο με αυτό που κάνουν άλλες χώρες της Ευρώπης όπως η Ολλανδία, βάζοντας μη καταδικαστέντες πολίτες να ζήσουν σε συνθήκες κράτησης προκειμένου να δοκιμάσουν την εύρυθμη λειτουργία των φυλακών σε όλα τα επίπεδα. Υποτιμήσαμε την επιρροή της τεχνολογίας στην καθημερινότητα των φυλακών. Χθες ξεκινήσαμε με την απελευθέρωση ενός κρατουμένου, διαπιστώνοντας ότι δεν λειτουργούσε η πόρτα του κελιού και μία κλειδαριά που χρειάστηκε να την αντικαταστήσουμε, όπως και το σύστημα ειδοποίησης που υπολειτουργούσε. Ανάμεσα στους 100 που παρέμειναν έγκλειστοι ως εθελοντές κρατούμενοι από την Παρασκευή μέχρι και την Κυριακή ήταν δικαστές, δημοσιογράφοι, καθηγητές και διευθυντές φυλακών.